η δική μου εμπειρία αδυνατίσματος. Φίλοι, αυτό το βιβλίο το έγραψα στην Ελλάδα, στην Αλεξανδρούπολη, το χρόνο που μας φεύγει, 2024. Έρχεται καινούρια χρονιά, χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά. Και όσοι έχετε απορία, τι γράφω εδώ σε αυτό το βιβλίο και ποια είναι η εμπειρία μου, η οποία είναι πραγματικά αληθινή και κάναμε πολύ δρόμο να φτάσουμε εδώ, γιατί θα το κάνουμε και στα γαλλικά, όπως και στα ρώσικα και στα αγγλικά. Μπορείτε απλά να με ρωτήσετε σε ποια βιβλιοπωλεία, σε ποια σημεία του κόσμου πουλείτε το βιβλίο. Πολύ ευχαρίστως να σας κατευθύνω εκεί, στα σημεία πώλησης επίσημα του βιβλίου. Θα χαρώ πάρα πολύ να μοιραστώ την εμπειρία μου μαζί σας. Άλλωστε για σας το έγραψα. Είναι η εμπειρία μιας γυναίκας 50+. Φυσικά δεν είναι μόνο για τις γυναίκες, αλλά είναι με όλη μου την καρδιά γραμμένο αυτό το βιβλίο. Φιλιά από το Παρίσι.